Στο κεντρικό μενού της εφαρμογής γίνεται η επιλογή γλώσσας και στη συνέχεια ξεκινάει η εφαρμογή. Καθώς η σκηνή φορτώνει, προσαρμόζουμε την κάσκα ώστε τα γράμματα να φαίνονται καθαρά. Όταν είμαστε έτοιμοι και η σκηνή έχει φορτώσει, πατάμε το κουμπί μενού στο αριστερό χειριστήριο. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού μπορούμε να κινηθούμε στο χώρο με το μοχλό στο αριστερό χειριστήριο και να περιστραφούμε με το μοχλό στο δεξί χειριστήριο. Αν βρεθούμε εκτός του κύριου περιβάλλοντος, το κουμπί Β στο δεξί χειριστήριο μας επιστρέφει στην αρχή. Μπορούμε να πιάσουμε ένα αντικείμενο πλησιάζοντας το εικονικό χέρι σε αυτό και κρατώντας πατημένο το κουμπί της λαβής στο εκάστοτε χειριστήριο. Για να αφήσουμε το αντικείμενο, αφήνουμε το κουμπί. Μπορούμε να ανοίξουμε το μενού του παιχνιδιού πατώντας το κουμπί μενού στο αριστερό χειριστήριο. Για να αλληλεπιδράσουμε με το διδιάστητο παράθυρο, στοχεύουμε σε ένα σημείο με το δεξί χειριστήριο και με την υπόδειξη της γραμμής δείκτη επιλέγουμε πατώντας το κουμπί της σκανδάλης. Πατώντας το κουμπί μενού στο αριστερό χειριστήριο, το παράθυρο κλείνει. Έχοντας επιλέξει μια τοποθεσία στο χάρτη, μπορούμε να ξεκινήσουμε την περιήγηση πιέζοντας το κουμπί μαργαριτάρι στο κορφό του αριστερού χεριού. Κατά τη διάρκεια της περιήγησης μπορούμε να μεταβούμε στο επόμενο σημείο ενδιαφέροντος, ευθυγραμμίζοντας το βλέμμα μας με το αντίστοιχο σημείο μετάβασης. Για να επιστρέψουμε στο περιβάλλον του χάρτη, πιέζουμε ξανά το κουμπί μαργαριτάρι στο καρπό του αριστερού χεριού.